Λοιπόν, πάμε πάλι. 10 φορές έχω τραβήξει, δεν ξέρω πώς τραβάει. Αυτή εδώ είναι η πόρτα ασφαλείας που έχει. Εδώ είναι το σαλόνι. Εδώ είναι η τηλεόραση. Εδώ είναι η κουζίνα. Πάμε. Εδώ είναι το μπάνιο. Έχει μπανιέρα με καθρέφτη μπάνιο. Εδώ. Εδώ είναι το γραφείο. Έχει παράθυρο, έχει τη γύψινη τέτοια. Έχει αυτή την ντουλάπα. Εδώ. Και εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα. Εδώ η ντουλάπα της κρεβατοκάμαρας. Αυτή εδώ έχει κρεβάτι, κομμωδίνα, έχει τηλεόραση και έχει και πόρτα που βγαίνει στο κήπο πίσω.